Ναι. Αντί θα κάνουμε μαθαία εδώ μετά. Να ρωτήσουμε μετά, ναι. Ωραία. Σας έμαθα πώς να φτιάχνει αυτό. Ωραία. Το παίρνουμε ένα τσίρ, συγγνώμη για το καιρό, να αλλάξουμε αυτό μου και να το ακνόμαστε μία. Το βάζουμε γκάζι. Γκάζι. Ωραία. Και μετά, καλύτερα να το κάνεις με τον άλλο. Είναι πιο δύσκολο. Ωραία. Τρεις. Σύμφωνα ένα άλλο. Θα χρειαστούμε ένα πιάτο έτσι με λίγο βάθος, όχι πολύ μαλακιά, σμπέμπο. Ένα ποτήρι λίγο νερό, ένα κερί πάνω και ένα τύρα. Ανάβουμε το κερί κάτω εδώ. Και κολλάει, κολλήσουμε εδώ. Ωραία, ρίχνουμε το νερό. Έχει λίγο νερό, μην το βάλετε μέσα πάνω. Ανάβετε το κερί. Περιμένετε λίγο. Εδώ, περιμένετε. Και όταν βλέπετε πως ανεβαίνει το καιρό, το νερό, και κάτω να σβήσει ένα λίγο κι άλλο. Κοιτά. Τελειώτε, το νερό έχει ανεβεί. Μπήκε όλο το νερό μέσα εδώ και κάτω εδώ πέρα δεν βάσει καθόλου. Έτσι υπάρχει λίγο, αλλά... Το ανάβετε. Περιμένετε λίγο να ανάψει καλά. Το βάλετε το ποτήρι από πάνω. Και το νερό ανέβαινε. Αλλά τώρα δυσκολεύει επειδή το είναι βρεγμένο το ποτήρι και... άμα είναι βρεγμένο δεν γίνεται. Ωραία. Τώρα πάμε στο τρίτο. Περιμένετε και θα δείτε. Περιμένετε. Ωραία. Είμαστε στην τρίτη φάση. Έχουμε μια κρεμάστρα έτσι σιδερένια. Το κέντρο. Είναι σίγουρη ότι αυτό εδώ πέρα είναι... εντάξει. Είναι λίγο πάνω, δεν είναι... ιτερό. Το κάνετε έτσι. Όχι, να γίνεται αυτό. Όχι, εσύ. Έτσι. Όχι, να γίνεται αυτό. Sorry. Περιμένετε. Να φέρω ένα νόμισμα. Εδώ είμαστε. Έχετε αυτό εδώ πέρα. Περιμένετε. Βάζετε ένα νόμισμα, ό,τι και να είναι. Εδώ. Είναι δουλειά αυτό. Και αυτό είναι δύσκολο. Δεν μπορώ να κάνω τόσο καλά. Αλλά αν θέλετε να το κάνετε, αν θέλετε να το κάνετε, το βάζετε το νόμισμα πάνω εδώ, κάνετε έτσι, σκαλείτε όλες τις τέσσερις θα το πάμε εκεί. Αυτό.